Είναι η ίδια ώρα που στο Παναθηναϊκό στάδιο της Αθήνας ξεκινούσε η τελετή αφής της φλόγας και παράδοσης της στους Κινέζους διοργανωτές για τους Ολυμπιακούς Αγώνες Νέων Νανζίνγκ 2014. Στην αρχαία Ολυμπία τηρούνταν 1 λεπτού σιγή από το πλήθος των συμμετεχόντων στην εκδήλωση διαμαρτυρίας για το γεγονός ότι για πρώτη φορά στην ιστορία η φλόγα δεν άναψε στον τόπο που γεννήθηκε, αλλά σε ξένη γη. Η απόφαση της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής για την αλλαγή του τόπου της τελετής δεν άρθηκε παρά τις έντονες αντιδράσεις και τα διαβήματα διαμαρτυρίας των ηλίων της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, αλλά και εξεχουσών προσωπικότητων από τον χώρο των γραμμάτων, των τεχνών και του πολιτισμού, όπου χαρακτήρισαν ανοσιούργημα αυτήν την κίνηση. Ο δήμαρχος της αρχαίας Ολυμπίας, Τίμιος Γκοτζιάς, στην ομιλία του, αφού αναφέρθηκε στις ενέργειες που προηγήθηκαν προκειμένου να αρθεί η απόφαση της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής αλλά και της ελληνικής, κάλεσε όλους να συστρατευτούν σε κοινό αγώνα. Καλώ όλους να δημιουργήσουμε ένα κίνημα που θα ανατρέψει την απόφαση της ΔΟΕ. Για το επόμενο διάστημα, ο Δήμος μας, με τη στήριξη της Περιφέρειας και των φορέων του νομού, θα προχωρήσει παρακάτω σε ενέργειες. Συλλογή υπογραφών με το κείμενο της έκκλησης Ολυμπίας. Δημιουργία site για την αξιοποίηση του διαδικτύου προκειμένου να δημιουργηθεί ένα παγκόσμιο ρεύμα για το συγκεκριμένο θέμα. Εδώ είναι σημαντική η συμβολή του καθένα μας. Οργάνωση συνεδρίου το καλοκαίρι στην Ολυμπία προκειμένου να κατεθούν όλες απόψεις για το ζήτημα που βρίσκεται σε εξέλιξη. Η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή ας ονομάσει όπως θέλει την αφή της φλόγας στην Αθήνα, στο Παναθηναϊκό στάδιο, αλλά όχι Ολυμπιακή. Και οι αγώνες του Νάιτζινγκ του 2014 ας ονομαστούν όπως θέλουν. Δεν θα είναι Ολυμπιακοί αγώνες. Δεν τους αναγνωρίζουμε. Δεν μπορεί να υπάρξει χαρακτηρισμός Ολυμπιακοί αγώνες νέων χωρίς την Ολυμπιακή φλόγα. Ούτε είναι δυνατόν Ολυμπιακοί αγώνες να διεξάγονται υπό το φως μιας οποιασδήποτε άλλης φλόγας. Γιατί αυτό αναιρεί το αξιακό και ηθικό υπόβαθρο των αγώνων, την Ολυμπία. Από σήμερα αρχίζει ένας διαφορετικός αγώνας, συντεταγμένα, οργανωμένα, με σύγχρονο τρόπο, έτσι ώστε η Ολυμπία να διεκδικήσει για πρώτη φορά συμμετοχή στη λήψη αποφάσεων για ζητήματα ολυμπισμού και ζητήματα που την αφορούν. Παράλληλα ανακοινώθηκε και θα ζητηθεί απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου πως σε ένδειξη διαμαρτυρίας ο επίτιμος πρόεδρος της ΔΟΕ Ζαγκρόγκ, ο οποίος παρευρέθηκε σήμερα στην τελετή αφή στο Καλιμάρμαρο, να μην κατέχει πια τον τιμητικό τίτλο του επίτιμου δημότη της αρχαίας Ολυμπίας. Σε αυτή την απόπειρα πλαστογραφίας αντιδρούμε στη λαιλασία της ηλιακής γης. Μπορεί να φανταστεί κανείς το φως της Ανάστασης να έρχεται από τη Ρώμη ή από τη Νέα Υόρκη. Κάπως έτσι φαντάζει η απόπειρα να πλαστογραφηθεί η Ολυμπιακή φλόγα, να αλλάξει το όνομά της και να μπορεί να ανάβει σε κάθε σημείο της γης, οπότε η Ολυμπία πάβει να υπάρχει. Σήμερα εδώ δεν είμαστε για να έχουμε αντιπαραθετικό λόγο. Σήμερα εδώ ενώνουμε όλοι τις φωνές μας εναντίον αυτής της απόλυτα ανιστόρητης και ύποπτης απόφασης των όποιων κέντρων, καταλαβαίνετε, του Ολυμπιακού κινήματος. Είναι πρότασή μου τις επόμενες μέρες να συγκληθεί και να κηρύξει persone non grate όλους αυτούς που πήραν αυτή την απόφαση. Δεν δικαιολογείται πλέον η Ολυμπία να είναι πάντα στο περιθώριο. Επιτέλους παίρνουμε την ιστορική ευθύνη στα χέρια μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαίρω το Δήμαρχο για αυτήν την εκδήλωση διαμαρτυρίας προς την Διεθνή και Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή για αυτό το ανοσιούργημα που έκανε για να αλλάξει αυτών των σκοπών και την παράδοση του να λαμβάνεται η φλόγα από την Ολυμπία. Νομίζω ότι μέσα από τη σημερινή εκδήλωση είναι καιρός να ξανασκεφτούμε τον τρόπο που γίνεται η Ολυμπιακή διαδρομή στην Ηλία, γιατί νομίζω αυτή η διαδικασία το να φέρουν τη φλόγα άτομα που σχετίζονται μόνο με δημόσιες σχέσεις και επιλογές τριτοκοσμικού τύπου πρέπει να σταματήσει και να επαναρχθούμε πάλι σε αυτές τις αρχές που σαν λαός καταφέραμε και αγκαλιάσαμε αυτή την εκδήλωση και να δείξαμε σαν κορυφαία εκδήλωση του Ολυμπισμού. Ευχαριστώ. Νιώθουμε ικανοποίηση για το ότι είμαστε σήμερα εδώ όλοι οι φορείς ενωμένοι για να διεκδικήσουμε ένα κοινό στόχο,
και έτσι θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσουμε. Είμαι εκτελεστικός διευθυντής του Thank You Olympia, της μη κυβερνητικής επιστημονικής οργάνωσης από όλο τον κόσμο, που αφορά την έλευση των ζώων των Ολυμπιονικών, όλων των ζώων των Ολυμπιονικών στην αρχαία Ολυμπία, για ένα γεγονός το οποίο θα γίνεται κάθε 4 χρόνια. Και πιστεύουμε ότι η ανταπόκριση αυτή είναι τεράστια και ένα μεγάλο συμβολικό δώρο προς την αρχαία Ολυμπία, τη χώρα που γέννησε Ολυμπιακούς Αγώνες, και είμαστε όλοι υπερήφανοι για αυτό το θεσμό. Τόσο από τον απόδημο ελληνισμό όπου προέρχομαι, όσο και από τον ελληνισμό που είναι στην Ελλάδα, σίγουρα και από όλο τον κόσμο. Αυτή η υποστήριξη του Thank You Olympia, της επιστημονικής αυτής οργάνωσης, υποστηρίζεται από πολύ μεγάλους καθηγητές πανεπιστημίων, με τον κύριο Ροσέτη, τον Λίβιο Ροσέτη που ξεκίνησε από την Ιταλία, την κυρία Κάρμεν Αγκούλο από την Ισπανία, την κυρία Λίζα Θεοδόση από την Ελλάδα, και δημιουργήσαν ένα πολύ μεγάλο οργανισμό, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι και ο μοναδικός εκτός δημόσιου χαρακτήρα οργανισμός που υποστηρίζει αυτόν τον τεράστιο θεσμό για την αφή της φλόγας. Μάλιστα, εμείς θα λέγαμε ότι αυτό δεν λέγεται αφή της φλόγας, αλλά μάλλον ταφή της φλόγας, και θα περασπιστούμε τα δίκαια, γιατί το καταστατικό μας αυτό αφορά την υποστήριξη των αρχών του Ολυμπισμού. Μόλις εχθές φύγανε εδώ η γαλλική εθνική ομάδα πάλις, που οι άνθρωποι αυτοί γυρίζουν σε όλο τον κόσμο, θα γυρίσουν ένα βίντεο για να αναδείξουν το άθλημα της πάλης, ότι δεν πρέπει να βγει από τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ήρθαν εδώ, κάναμε μια συνάντηση με τα παιδιά του Τιτάν Πύργου και τους ξεναγήσαμε στον αρχαιολογικό χώρο, κατενθουσιασμένοι οι Γάλλοι, και δηλώσανε ότι είναι αδιανόητο η Ολυμπιακή φλόγα να μην βγαίνει από τον τόπο που γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Θεωρώ και εγώ αδιανόητο αυτό που έχουν κάνει και ο κύριος Καπράλος και ο κύριος Κούβελος. Τους θεωρώ συνυπεύθυνους ότι δέχτηκαν η Ολυμπιακή φλόγα να παίρνεται από το Καλιμάρμαρο. Είναι αδιανόητο και όχι από εδώ. Εμείς και εγώ προσωπικά σαν αντιπρόεδρος δεν θα το δεχτώ ποτέ και θα κινητοποιήσω όλους τους φορείς εδώ στην Ηλία να μην ξαναφύγει η φλόγα από εδώ.